Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σας έχω σήμερα ένα κοντοσούβλι μοσχαράκι, αλλά θα το μαρινάρουμε πρώτα για τουλάχιστον μία νύχτα. Πλευρά από μοσχαράκι. Τρυφερό κρέας με το κοκαλάκι του. Θα το μαρινάρουμε με όλα αυτά τα υλικά εδώ που βλέπουμε και θα το αφήσουμε στο ψυγείο τουλάχιστον για μία νύχτα. Να σας πω εν συντομία τα υλικά για το μαρινάρισμα. Ηλιέλαιο, ξύδι μπαλσάμικο, πετιμέζι, θυμάρι ξερό, ένα μέρος του αλατιού που θα βάλουμε για το σύνολο του κρέατος, κρεμμύδι και γιαούρτι. Τέλος. Ρίχνουμε μέσα το ξύδι το μπαλσάμικο και το πετιμέζι. Μπορούμε να ρίξουμε και ένα μέρος από το ηλιέλαιο. Θα βάλουμε τα κρέατά μας σε μια λεκανίτσα να χωράει στο ψυγείο. Θα βάλουμε κάτω μια στρώση από τα πλευρά, θα τα ρίξουμε αλατάκι, θυμάρι. Το μείγμα κρεμμύδι, μπαλσάμικο, πετιμέζι, γιαούρτι, ηλιέλαιο, το υπόλοιπο κρέας και όλα τα υπόλοιπα. Όλα είναι μετρημένα, θα σας τα δώσω όλα με ακρίβεια, αναλογίες για 1 κιλό κρέας. Και τώρα πολύ καλό ανακάτεμα. Το σκεπάσουμε πολύ καλά με διάφανη μεμβράνη και θα το βάλουμε στο ψυγείο. Να ετοιμάσουμε τώρα όλα τα μυρωδικά και μπαχαρικά που θα προσθέσουμε στο κοντοσούβλι μετά το μαρινάρισμα. Το υπόλοιπο αλάτι, χοντρό αλάτι θαλασσινό, και θα το περάσουμε από το γουδί μαζί με τα πιπέρια, κόλιανδρο, πιπέρι λευκό, πιπέρι κόκκινο, πιπέρι μαύρο, λίγο μπούκοβο, πάπρικα καπνιστή και πάπρικα γλυκιά. Λίγο σκόρδο σε σκόνη. Όχι όλα μαζί, σε μικρές ποσότητες, αλέθονται πιο εύκολα. Θα προσθέσουμε και τα υπόλοιπα που είναι σε μορφή σκόνης, να τα αναμίξουμε όλα μαζί. Και το μείγμα μας είναι έτοιμο. Θα ετοιμάσουμε και ένα γλάσο με το οποίο θα περάσουμε το κοντοσούβλι. Το γλάσο αποτελείται από μουστάρδα, πελτέ ντομάτας, λίγο κρεμμύδι σε σκόνη, λίγο πετιμέζι και περίπου ένα ποτήρι ηλιέλαιο. Αν χρειαστεί βάζουμε κι άλλο ή λιγότερο. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί, προσθέτοντας σιγά σιγά όλο το λάδι. Έτοιμο και το γλάσο μας. Το άφησα στο ψυγείο 24 ώρες και κάτι. Θα το βάλουμε τώρα σε ένα μεγαλύτερο ταψάκι για να του ρίξουμε τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Ήδη έχω ανάψει τα κάρβουνα να γίνονται. Αφού λοιπόν το ανακατέψαμε όμορφα και ωραία, μπορούμε τώρα να το περάσουμε σε σούβλα. Έτσι ακριβώς συνεχίζω να το σουβλήσω όλο και τα ξαναλέμε. 3.300 το βάρος του κρέατος. Αυτή τώρα θα την τυλίξουμε στη λαδόκολλα. Θα το περάσουμε τώρα με αυτό το ωραίο γλάσο που φτιάξαμε πριν το κλείσουμε. Έτσι με ένα πινελάκι. Το υπόλοιπο θα το κρατήσουμε για μετά που θα βγάλουμε τη λαδόκολλα. Θα το περάσουμε άλλη μια φορά από πάνω σαν τελευταίο φινίρισμα. Εδώ τώρα θα προσέξουμε από ποια μεριά θα το κλείσουμε. Ανάλογα πώς γυρίζει η σούβλα σας, θα προσέξετε ώστε όταν γυρίζει τα υγρά να μένουν μέσα, να μην βγαίνουν έξω από τη λαδόκολλα. Θα δέσουμε πρώτα τις άκρες.
Και η σούβλα μας είναι έτοιμη να μπει στην ψισταριά. Τα κάρβουνα έχουν γίνει, οπότε μπορώ να το βάλω πάνω. Προσέχουμε να έχουμε σταθερή τη θερμοκρασία, γι' αυτό κατά καιρούς θα προσθέτω κάρβουνα. Κάθε τόσο προσθέτω κάρβουνα πίσω για να μην ξεμείνουν από φωτιά, να έχουμε σταθερή θερμοκρασία. Έτοιμες οι πιπεριές να πιούμε κανένα τσίπουρο. Με το μαχαίρι καθαρίζουμε πολύ εύκολα. Και την καυτερή μας. Σκορδάκι, αλατάκι, μαϊντανό, λαδάκι, ξιδάκι, έτοιμη η γεμιστή πιπεριά. Βλέπετε εδώ πως βράζει μέσα στο ζουμί του. Κοντεύουμε τις 2 ώρες. Και τα κρεμμυδάκια τα ψημένα. Να βάλουμε και ένα τσιπουράκι, στην υγειά μας. Και λίγη καυτερή επάνω. Και λίγο ψωμάκι. Πω. Πω. Δεν σας λέω τίποτα. Στην υγειά μας. Είμαστε στις 2,5 ώρες. 3 ώρες και 1/4. Ο ζωμός άρχισε να λιγοστεύει. Στις 3,5 ώρες θα βγάλω τη λαδόκουλα και θα το κατεβάσω λίγο πιο χαμηλά. Θα αφήσουμε λίγο να ξεθυμάνει.
Τώρα θα το περάσουμε με το γλάσο. Το γλάσο που μας περίσσεψε. Το αφήσουμε τώρα να πάρει λίγο χρωματάκι και είμαστε έτοιμοι. Βλέπω ήδη τα κοκαλάκια ξεκολλάνε μόνα τους. Δεν το κατεβάζω πιο κάτω. Λίγο θα δυναμώσω τη φωτιά, έχω πολύ κάρβουνο. Νομίζω πως είναι έτοιμο, κατεβάζω. Το τυλίγω για 10-15 λεπτά με αλουμινόχαρτο και είναι έτοιμο να το φάμε. Στην υγειά μας. Έχει 15 λεπτά ακριβώς που είναι σκεπασμένο. Δεν θέλουμε πολλά πράγματα. Μια ντοματούλα θα κόψω εδώ. Με λίγο αλατάκι. Στη λαδόκολα το ψήσαμε. Στη λαδόκολα θα το σερβίρουμε. Εδώ δες. Δεν θέλει τίποτα. Λίγο έτσι σκέτο πιπεράκι από πάνω, φρεσκοτριμμένο για το άρωμα μόνο. Λίγο. Έχει τόσα ωραία μπαχαρικά μέσα που δεν του λείπει τίποτα απολύτως. Για το άρωμα δεν το συζητάμε. Δεν το συζητάμε καθόλου. Τα κοκαλάκια βγαίνουν από μόνα τους. Έλειωσε το κρέας, έλειωσε. Έψησα ακριβώς 4 ώρες. Από την ώρα που το έβαλα επάνω, η φωτιά ήταν σχετικά δυνατή σε όλη τη διάρκεια του ψησίματος. Στις 3,5 ώρες αφαίρεσα τη λαδόκολα. Για πάμε. Πόσο αρωματικό κρέας. Πόσο νόστιμο. Μαλακό, ζουμερό. Στην υγειά μας. Τέλειο κοντοσούβλι. Είναι φανταστικό. Πραγματικά φανταστικό.